γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα μέσα σε 15 λεπτά να φτιάξουμε ένα μεγάλο βάζο μαρμελάδα βερίκοκο. Είναι πανεύκολη συνταγή, πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να φτιάξουμε τη μαρμελάδα βερίκοκο. Λοιπόν, έχω μισό κιλό βερίκοκα. Τα βάζω, τα έχω πλύνει καλά βέβαια. Τα κόβω στα 4. Κοιτάμε τα βερίκοκά μας να είναι λίγο γινωμένα. Εντάξει. Λοιπόν, έκοψα τα βερίκοκά μου. Θα βάλω μία κούπα ζάχαρη, είναι 230 γραμμάρια. Μισό ποτηράκι του κρασιού νερό και πάμε για βράσιμο. Ανάψαμε τη φωτιά μας και περιμένουμε να έρθει βρασμός. Η φωτιά μας είναι δυνατά. Εγώ, όπως σας είπα, κάνω μισό κιλό βερίκοκα και έβαλα 230 γραμμάρια ζάχαρη ή μία κούπα. Εσείς μπορείτε να πολλαπλασιάσετε αν θέλετε. Το βερίκοκο περιέχει πικτίνη, στην οποία θα σας βοηθήσει ώστε να πήξει γρήγορα η μαρμελάδα σας και να μην βάλετε πολύ ζάχαρη. Μην με ρωτήσετε για στέβια, γιατί δεν ξέρω τις αναλογίες. Εγώ σας λέω πως θα το κάνετε με ζάχαρη. Εντάξει. Λοιπόν, περιμένουμε να έρθει ο βρασμός. Ξεκίνησε να βράζει. Και από τη στιγμή τώρα που ξεκινάει το βράσιμο θα χαμηλώσουμε λίγο τη φωτιά μας στη μέση της δύναμης της φωτιάς του ματιού και θα το αφήσετε τουλάχιστον για 10 λεπτά. 10 λεπτά μετά θα δείτε ότι οι μπουρμπουλήθρες που βγάζει, οι φουσκάλες που βγάζει είναι πιο μεγάλες από ό,τι ήταν στην αρχή. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι έχει δέσει το σιρόπι και ότι είμαστε έτοιμοι. Τι κάνουμε? Κλείνουμε τη φωτιά μας και μεταφέρουμε για να πολτοποιήσουμε. Με ένα ραβδομπλέντερ πολτοποιούμε. Το πόσο θα πολτοποιήσετε αυτό είναι δικό σας θέμα. Έτσι μπορείτε να το αφήσετε να το βρίσκετε λίγο. Έτσι θα κάνω κι εγώ. Ξαναβάζω στη φωτιά μου σε χαμηλή φωτιά, έτσι, δεν θέλουμε δυνατά, και το βράζουμε για ένα 5 λεπτό ακόμα να δέσει η μαρμελάδα μας. Ανακατεύουμε γιατί δεν θέλουμε να μας κολλήσει κάτω. Και έτσι μέσα σε 15 λεπτά θα έχετε ένα βάζο μαρμελάδα δικιά σας, χωρίς συντηρητικά, χωρίς τίποτα. Θα βάλω μία βανίλια. Εσείς θα αυξήσετε αν κάνετε παραπάνω και θα στύψω και μισό λεμόνι. Αν κάνετε 1 κιλό και πάνω θα βάλετε ένα ολόκληρο λεμόνι. Δεν χρειάζεται δηλαδή να αυξήσετε παραπάνω. Ανακατεύω. Αφού πέρασαν τα 5 λεπτά έχω κλείσει τη φωτιά μου. Θα πάρω μαρμελάδα, θα τη βάλω σε ένα πιατάκι το οποίο το έχω βάλει πρώτα στην κατάψυξη. Έτσι το αφήνω λίγο και θα του τραβήξω μία γραμμή. Εάν δεν ενωθεί η γραμμή, εάν δεν ενωθεί ξανά η μαρμελάδα, σημαίνει ότι είναι έτοιμη. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Μεταφέρω τη μαρμελάδα μου σε βάζο. Και επειδή είναι μικρή ποσότητα, θα τη φυλάξουμε στο ψυγείο. Λοιπόν, αφήνουμε να κρυώσει. Την βάζετε, την κλείνετε το καπάκι και τη βάζετε στο ψυγείο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, είναι δωρεάν, και ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.